little games. Little games, little games. All these things really make me quiet. So come and sing with me. Τα αγαπημένα σου αντικείμενα πρέπει να τα προστατεύεις, αλλά να τα απολαμβάνεις κιόλας. Η Τράπεζα Πειραιώς και η Ergo Ασφαλιστική φέρνουν για πρώτη φορά στην Ελλάδα το Ergo My Favorite Things, για να μπορείς να ασφαλίσεις έως και 5 αγαπημένα προσωπικά σου αντικείμενα με την αξιοπιστία της Ergo. Διαμόρφωσε τώρα το δικό σου πρόγραμμα σε οποιοδήποτε κατάστημα της Τράπεζας Πειραιώς. Τράπεζα Πειραιώς. Στηρίζει κάθε αύριο.